Καλησπέρα μάγκες, άλλο ένα βιντεάκι. Σήμερα είναι η τέταρτη μέρα που κάνουμε προπόνηση και η τελευταία για upper body. Σήμερα έχουμε pull day. Έχει κρύο έξω, είναι άστα να πάνε. Παρ' όλα αυτά σε πιάνει μια βαρεμάρα να μην κάνεις τίποτα, να αράξεις, να δεις καμιά ταινία, να φας καμιά λαγαμία, αλλά εμείς θα κάνουμε την προπόνηση μας όπως πρέπει, γιατί πρέπει να πετύχουμε τους στόχους μας. Οπότε πάμε να κάνουμε την προπόνησούλα μας, να γουστάρουμε, να ανεβούμε. Η αλήθεια είναι ότι άρχισα σήμερα να την κάνω, αλλά επειδή είπα ότι θα κάνω και το έχω στο πρόγραμμα, θα το κάνω, καταλαβες. Και έτσι πρέπει να κάνουμε όλοι. Όταν λέμε κάτι, να γίνεται. Γιατί στο κάτω-κάτω, ρε φίλε, ο λόγος μας είναι το πάνω. Όταν λέμε κάτι, ακόμα και στον εαυτό μας, άμα πούμε ότι θα το κάνω, θα το κάνουμε. Καταλαβες. Πόσο μάλλον σε άλλους. Δεν έχει. Αφού το πες, πρέπει να το κάνεις. Ό,τι και να είναι αυτό. Ο λόγος σου είναι το pan, man. Το pan. So, για πάμε να μπούμε στην προπόνηση. Λοιπόν, αρχίζει το pull day. Πάμε να αρχίσουμε με ένα μικρό ζεσταματάκι και μπαίνουμε να κάνουμε, θα δοκιμάσω κάνα front lever και θα δω λίγο τη φάση με το muscle ups, άμα παλεύετε. Αλλιώς βλέπουμε. Ο Μάκης έχει κρύο σήμερα, ρε. Πάμε να δοκιμάσουμε λίγο, να κάνουμε muscle up στα rings. Επιτέλους θέλω να το ξαναβγάλω λίγο και να το βγάλω, η αλήθεια είναι. Για πάμε λίγο. Λοιπόν, για να δούμε άμα θα βγάλουμε κάνα muscle up πάνω στα rings. Ένα να βγάλω, μπρο, είμαι ευχαριστημένος. Γιατί πριν λίγο καιρό τα έκανα εδώ. Και δεν τα βγάζω και κάθε μέρα, δεν μου βγαίνει κάθε μέρα. Για να προχωρήσουμε λίγο στο progress και να ανεβαίνουμε και σε αυτό. Έλα σου λέω, πένα μπρο, πένα, βγήκε. Γι' αυτό πρέπει να τα αρχίσεις, είναι τόσο ωραίο για μένα να το βγάλω. Πρέπει να το αρχίσω στην αρχή αυτό. Πάμε να πούμε στο τρίτο. Φίλε, δεν βγήκε. Προσπαθήσω άλλη μια φορά, να δούμε πώς θα πάει. Λοιπόν, άλλη μια προσπάθεια. Πάμε για το τρίτο, άμα βγήκε, αν όχι καλός. Και δύο είναι progress. Πριν λίγο καιρό δεν μπορούσα να κάνω ούτε ένα. Οπότε, that's good bro. Κύριε φίλε. Δεν βγήκε, δεν πειράζει. Προχωράμε σε επόμενες ασκήσεις. Πάμε. Λοιπόν, πάμε να μπούμε λίγο front lever με το λαστιχάκι μας. Προχωράμε τώρα. Θα κάνουμε 3 σετάκια, περίπου 10 δευτερόλεπτα το μυαλό μας. Έτσι όσο μετράμε, πάμε. Καμιά φορά μετράμε και πιο γρήγορα. Οπότε πάμε. Κάτσε να βάλουμε κάνα βαράκι εδώ. Οπότε, τώρα που έχουμε και αυτά, να μην πέσουμε, προχωράμε. Πρέπει να το πούσαρα λίγο παραπάνω αυτή τη φορά. Δεν το έχω ξανακάνει. Πρέπει να τα πάνω από 10 δευτερόλεπτα. That's good bro. Ήδη αρχίζω και νιώθω εδώ τα χέρια. Είναι τέρμα δύσκολα σήμερα. Επειδή είναι όλο το πιάσιμο όλης της εβδομάδας. Είναι η τελευταία μέρα που κάνω upper body. Πάμε να μπούμε στο δεύτερο set για να τελειώσει αυτό το μαρτύριο.
Πάλι έκανα παραπάνω από το όριο που κάνω συνήθως. Πολύ καλό. Αυτό είναι progress, μάγκες. Για πάμε. Προχωράμε στις επόμενες ασκήσεις αφού τελειώσαμε με αυτήν. Πολύ δυνατή μέρα. Μπορώ να πω ότι σήμερα είδα progress, ρε φίλε. Σήμερα το είδα. Για πάμε. Λοιπόν, τώρα πάμε να μπούμε ένα super set που κάνω συνήθως την τελευταία μέρα που θα κάνω 3 set από αυτό το super set και μετά θα μπούμε λίγο weighted pull-ups. Μπαίνουμε στο δεύτερο set. Άλλο ένα, φίλε. Άλλο fucking ένα. Παιδες, μπαίνουμε στο τελευταίο set. Είμαι full πιασμένος, πολύ pump, ειδικά στα δικέφαλα σήμερα. Άντε να τελειώνει για αυτή η μέρα, να ξεκουραστούμε. Μπαίνουμε, πάμε. Φίλε. Αυτό ήταν. Όριο. Φτάσαμε το όριο αποτυχίας. Τελευταία άσκηση και τέλος. Λοιπόν, πάμε να μπούμε και λίγο weight pull-ups. Να δούμε πώς θα γίνει τώρα, γιατί είμαι, σου λέω, άστο. Ό,τι άσκηση κάναμε σήμερα είναι από τις πιο δύσκολες που κάνω γενικά. Θα δοκιμάσουμε 20 κιλό, να δούμε τη φάση και πώς. Αν δεν, πάμε χαμηλά 10 κιλά. Πάει και αυτό, τελείωσε το τρίτο σετ. Παιδες, σήμερα ήταν προπόνηση μέχρι αποτυχίας. Μέχρι αποτυχίας. Είμαι κομμάτια τώρα, είμαι ένα δυνατό rest θέλω. Λοιπόν, αυτή ήταν η δεύτερη μέρα pull που κάνω στην προπόνηση μου. Συνολικά έχω κάνει αυτή την εβδομάδα 4 προπονήσεις. Αύριο έχουμε leg day. Θα προσπαθήσω να κάνω βιντεάκι
για leg day που κάνω. Σε μια εποχή που κάνω εγώ το gym dungeon μου, που το έχω χτίσει με τα χρόνια σιγά σιγά, αλλά δεν ξέρω λόγω φωτισμού άμα θα βγει κομπλέ, θα δούμε. Παρ' όλα αυτά, σήμερα ήταν δυνατή προπόνηση, βαριόμουνα τέρμα να την κάνω, είχα αργήσει σήμερα, συνήθως κάνω το πρωί, έχει κρύο ξέρω εγώ. Παρ' όλα αυτά σας είπα, όπως και στην αρχή του βίντεο, είπα ότι θα το κάνω και το έκανα, γιατί ο λόγος μας μετράει και πόσο μάλλον όταν το λέμε στον εαυτό μας. Είναι σαν να κοροϊδεύουμε τον εαυτό μας, ρε μαγκές. Δεν γίνεται να λες κάτι στον εαυτό σου και να μην το κάνεις. Κατάλαβες? Είναι να λες δικαιολογίες και το ένα και το άλλο, μα τώρα έτσι, μα τώρα αλλιώς. Τέλος ρε φίλε, τι θα πάθεις? Σιγά το πράγμα. Σιγά σιγά προχωράμε. Αύριο έχουμε πόδια και άλλες 2 μέρες μετά rest day. Γιατί είναι πολύ σημαντικές οι μέρες που κάνουμε rest, να ξεκουραστούμε, να επανέλθουμε πιο δυνατοί. Με λίγα λόγια, εκεί γίνεται όλη η δουλειά. Τέλος πάντων, αυτό ήτανε. Κάντε και ένα like και ένα subscribe. Να ανέβουμε λίγο ρε μάγκες. Για πάμε λίγο.